Σε ισχύ έχει τεθεί υποχρέωση ασφάλισης αυτοκινήτων προκειμένου σε περίπτωση φυσικής καταστροφής όπως δασική πυρκαγιά ή πλημμύρα να αποζημιωθούν. Σε ό,τι αφορά το αυτοκίνητο, οι ασφαλιστές έχουν ενημερώσει ήδη τους πελάτες τους πως όσοι δεν συμπεριλάβουν την ασφάλιση στο συμβόλαιό τους δεν θα αποζημιωθούν από το κράτος. Τα φυσικά πρόσωπα και οι επιχειρήσεις έως των 500.000 ευρώ τζίρο οφείλουν να προσθέσουν τις καλύψεις από καιρικά φαινόμενα, δηλαδή δασική πυρκαγιά και πλημμύρα, ούτως ώστε να μπορούν σε περίπτωση ελεύσεως του κινδύνου να αποταθούν στο κράτος να ζητήσουν αποζημίωση. Αν δεν έχουν αυτές τις καλύψεις, δεν δικαιούνται αποζημίωση από το κράτος. Όχι, φυσικές όχι. Για φυσικές δεν έχετε? Όχι. Γιατί υπάρχει τώρα διάβασα το ότι θα δώσει αποζημίωση. Τώρα διάβασα το διαταγματικό και τα λοιπά, τις προκήρυξεις, ας πούμε. Αν χρειαστεί θα κάνουμε. Θα κάνετε, Αν είναι αναγκαστικό θα κάνουμε, αν όχι βλέπουμε. Και όλες οι επιχειρήσεις με ετήσιο κύκλο εργασιών άνω των 500.000 ευρώ υποχρεούνται να διαθέτουν ασφαλιστήριο συμβόλαιο που να καλύπτει ζημιές από δασική πυρκαγιά, πλημμύρα και σεισμό σε ποσοστό τουλάχιστον 70% της αξίας των περιουσιακών του στοιχείων. Η υποχρέωση κάλυψης αφορά ιδιόκτητες εγκαταστάσεις, εξοπλισμό, πρώτες ύλες, εμπορεύματα, μέσα παραγωγής, οχήματα επαγγελματικής χρήσης και αποθηκευμένα προϊόντα. Φυσικά πρόσωπα ή επιχειρήσεις ή ατομικές επιχειρήσεις που έχουν τζίρο πάνω από 500.000 ευρώ ετησίως, σε εκείνη την περίπτωση ο νόμος προβλέπει ότι πρέπει να έχουν ασφαλισμένο όλο τον εξοπλισμό του, στην ουσία λέει όλο το ενεργητικό. Δηλαδή μπορεί να είναι και κτηριακές εγκαταστάσεις, μπορεί να είναι και εμπορεύματα και βέβαια τα οχήματα της επιχείρησης, ασφαλισμένα εκτός από τις δύο καλύψεις που είπαμε προηγουμένως, δασική πυρκαγιά και πλημμύρα, αλλά και από την κάλυψη του σεισμού. Δεν έχετε, Θα το σκεφτείτε να κάνετε? Βέβαια. Απαραίτητο. Βαρύς θα πέσει ο πέλεκης για τις επιχειρήσεις που δεν συμμορφωθούν, καθώς θα επιβάλλεται διοικητικό πρόστιμο 10.000 ευρώ, το οποίο διπλασιάζεται αν παραμείνουν ανασφάλιστες, ενώ θα εξαιρούνται από την κρατική αρρωγή. Σε αντίθετη περίπτωση, όχι μόνο δεν θα έχουν δικαίωμα να ζητήσουν αποζημίωση, αλλά επιβάλλεται και διοικητικό πρόστιμο της τάξης των 10.000 ευρώ, το οποίο αν δεν πληρωθεί εντός ενός μηνός, διπλασιάζεται στις 20.000 ευρώ. Που είναι υποχρεωτικό. Ναι. Θα το ελέγξω, δεν ξέρω. Δεν ξέρετε αν θα σας ρωτήσω, έχω full πακέτο πάντως, πιθανόν να έχω, ναι. Για τα αυτοκίνητα η ασφάλιση γίνεται με βάση την τρέχουσα εμπορική αξία του οχήματος, ενώ η υποχρέωση ισχύει και για αυτά που έχουν καταθέσει πινακίδες και έχουν τεθεί σε ακινησία. Παντός λύση πρέπει να δοθεί με τις επιχειρήσεις που στεγάζονται σε παλαιά κτίρια, καθώς πρέπει να ασφαλιστούν, αλλά πολλές ασφαλιστικές εταιρείες αρνούνται να τις ασφαλίσουν.